Για πες μου ξανά τι έγινε. Α, και πάω στην τουαλέτα, ακούς, πάω στην τουαλέτα. Πέτρο, Πετράκη, μισή ώρα μέσα ήμουν. Η πύρα, παγωμένη, άμα είναι η πύρα η παγωμένη και το στομάχι είναι μέσα, αλλά το έφαγες εσύ. Ναι. Έφαγες, να μάθεις σπίτι. Ναι. Κάνουμε τέτοια πράγματα. Η πύρα η παγωμένη μέσα στα γαμάει, γι' αυτό σε πάει. Σε ξεφτύλισε δηλαδή. Σε βάλεις και το αρκοντήσιο και σε γάμισε. Σε ξεφτύλισε. Ρε μαλάκα, Βρώμα είχε. σωρό. Αφού σε κάποια φάση μου λέει Μαρλένα, τι κάνεις μου λέει, πόση ώρα είσαι μέσα μου λέει. Σταμάτα μωρέ, της λέω, έχω διαλυθεί, της λέω, θα σε εξηγήσω. Τι θέλεις μωρέ. Ναι, έβγαλε μαλάκα τη φίρμα. Πήγαινε να δω εις αυγάρα Νίκο τώρα. Να σου πάρω μια υπογραφή πάνω. Μια τζέφρα. Της λέω, Πετράκη, έχω διαλυθεί, της λέω και μου ζητάς εξηγήσεις, της λέω, κλείσε το στόμα σου, της λέω. Πετράκη, ναι. Και μετά έπεσα, ακούς, μία ωρίτσα κοιμήθηκα μόνο. Μία ωρίτσα κοιμήθηκα μόνο μετά, δεν μπορώ να κοιμηθώ. Και τώρα πρέπει να είσαι κομμένος, δεν υπάρχει περίπτωση. Κομμένος. Εντάξει μωρέ.